πολίτες, μαζί με άλλα 300 εκατομμύρια πολιτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μοιράζονται το κοινό νόμισμα. Μοιράζονται επίσης τη σταθερότητα που χαρακτηρίζει την Ευρωζώνη και τη σταθερότητα που δημιουργεί αυτό το κοινό νόμισμα. Και στις αμμουδιές, στις πιτσίκουλες. Η Ελλάδα μπορεί να πετύχει, θα σας φανεί ίσως περίεργο που θα το πω, οικονομικό θαύμα. Τι πράγμα, τι πες? Η Ελλάδα μπορεί να πετύχει οικονομικό θαύμα. Και στις αμμουδιές, στις πιτσίκουλες. Όχι απλώς πού θα βρούμε τα λεφτά, αλλά πού πηγαίνουν τα λεφτά. Γιατί λεφτά υπάρχουν. Και στις αμμουδιές, λεφτά υπάρχουν. στις πιτσίκουλες. Όχι άλλους φόρους, όχι άλλες μειώσεις, όχι άλλες απολύσεις. Το δέχονται οι Ευρωπαίοι αυτό. Και σε αυτό είμαι ξεκάθαρος ότι είναι η δικιά μας η θέση, η οποία θα είναι και κοφτή θέση από εδώ και πέρα σε όλα τα ζητήματα. Και στις αμμουδιές, στις πιτσίκουλες. Δεν πρόκειται, και το υπογραμμίζω, ο Νίκος Αναστασιάδης να υπογράψει το όποιο μνημόνιο που θα περιέχει οποιαδήποτε πρόνοια για κούρεμα καταθέσεων. Και στις αμμουδιές, στις πιτσίκουλες. Και παίξαν οι πιτσίκουλες στα μαρμαρένια λόγια. Και παίζει ο πρώτος δεξιά. Δεν θα υπάρξουν άλλα μέτρα λιτότητας. Δεν πρόκειται λοιπόν να υπάρξουν νέα μέτρα. Και ο τρίτος παίζει αριστερά. Τη σημαία μόνον η δημοκρατική αριστερά του κόλου μπορεί σήμερα αξιόπιστα να την σηκώσει. Ωρε και τετάρτο δεν έχει. Ο λαός είναι κυρίαρχος. Τι κουβέντα είναι αυτή? Και δες θάμα κι αντίθαμα, παράξενο μεγάλο. Ευγήκαν όλοι οι νικητές και χάσαν όλοι οι άλλοι.